Γεννημένο στην Ελλάδα το 96, το 97 είπα την πρώτη μου λέξη, ήταν η λέξη η καλύτερη του κόσμου. Φώναξα μαμά και ας μην ήξερα τι είναι. Όλο μεγάλωνα και έβλεπα τι γίνεται στον κόσμο. Όλοι αυτοί είναι τώρα, προκαλούνε μόνο τρόμο στο δρόμο. Πρέπει να βγούμε να φωνάξουμε και εκείνους τους αλήτες να πατήσουμε, να κράξουμε. Μας βγάλανε την πίστη και δεν έχουμε λεφτά. Ανεργία και ζητιανιά έχει πέσει, έχει πλακώσει, όμως δεν θα αντέξουμε άλλο. Ο πάγος έχει λιώσει, πάνε οι καλές ημέρες όταν ήμασταν ζεστά. Ο χρόνος μας περνάει και οι μέρες μας τελειώνουν. 17 όπως εμείς δεν ξέρουν να βιώνουν. Μας λένε πως ο κόσμος έχει φτάσει πια στο τέλος και μας κάνουν πληγωμένους με του τρόμου αυτό το βέλος. Μακάρι να γυρίζαμε πίσω στο 90 όταν βγαίναμε τις βόλτες και είχαμε δραχμές όταν τις πόρτες αφήναμε συνέχεια ανοιχτές. Να ξέρεις δεν με νοιάζει εσύ τώρα τι θα λες. Η κατάσταση μας ξέφυγε και πέσαμε πολύ. Καταπιεσμένοι μπάτσι ρίξαν σφαίρα σε παιδί. Εμείς μιλάμε όλο μιλάμε, μα ποιος ρε μας ακούει. Τώρα δεν σε σώζει στο λαιμό σου αυτό το γούρι. Τώρα δεν σε σώζει τίποτα και κανένας. Δεν μιλάμε πια στα ίσα για οικογένεια και γένα. Μα πες πως να μιλήσεις όταν φράγκο δεν υπάρχει. Ό,τι όνειρα κάναμε έχουνε γίνει στάχτη. Υπάρχει απάτη και πέφτουμε πολύ στα χαμηλά. Είναι συνήθεια που ήμασταν πάντοτε στα ψηλά. Τα μέρη μας γυαλάνε, τα στέκια μας χαλιούνται. Η καρδιά παίρνει φωτιά και όπου να είναι θα εκραγούμε. Τι να πούμε πλέον, η Ελλάδα δεν υπάρχει. Δεν είναι αυτή η χώρα που είχαμε γνωρίσει. Ας ελπίσουμε πως κάποια μέρα τα λεφτά της θα έχει για να μπορέσει η καημένη πάλι να ζήσει. Ο δρόμος μου είναι πλέον σκοτεινιασμένος. Έχουνε κάνει τον κόσμο να νιώθει πληγωμένος. Είναι απορίας άξιων που γίνονται αυτά. Όλοι αυτοί πάντα θέλαν να μας φάνε τα λεφτά. Τι να πω, δεν ξέρω καταρχάς άμα μπορώ. Δεν μιλώ και πρέπει μάλλον να ξεκουραστώ γιατί μιλάω πολύ σε φίλους και γνωστούς μου και τους λέω φυσικά να έχουνε το νου τους. Προς το παρόν δεν πρόκειται ρε κόσμε να ανεβούμε. Χωρίς λεφτά θα ζήσουμε όπως ακριβώς μπορούμε. Να δούμε πως θα εξελιχθεί αυτή η κατάσταση και δυστυχώς τώρα αρχίζει η κακή παράσταση.